χώρους διαφορετικούς. Ναι, εγώ επενδύω στον άνθρωπο πρώτα. Να δημιουργηθεί μια παρέα ομάδα που θα κατανοούμε ο ένας τον άλλον, τη θέση του άλλου. Και όταν γίνει αυτό, θα ενεργοποιηθούμε κάποια στιγμή και θα υλοποιούμε τις ιδέες μας. Έναν άλλο πλάνο και μετά θα έρθει και ο κόσμος μέσω των ιδεών μας. Ενώ αν τα αναλάβουμε όλα εμείς, θα είμαστε δούλοι του εαυτού μας και δεν θα έχουμε χρόνο να ανοιχτούμε προς τον κόσμο. Και θα είμαστε ένα κλειστό σύστημα. Μια ιδέα. Έχει ένα site που λέγεται Workaway. Αυτό μπορούμε να γράψουμε ότι έχουμε αυτές τις εργασίες. Ναι. Και μπορούμε να σας δείξουμε τις εργασίες και όχι μόνο να τους δείξουμε και να γίνονται οι εργασίες, να πληρώνουν για να τους μαθαίνουμε τις εργασίες. Οπότε θα είναι 2 σε 1. Θα παράγει και αυτό, θα φέρνει και αυτό χρήμα στην ομάδα και ταυτόχρονα θα γίνονται και οι εργασίες από την εργασιοθεραπεία και την μάθηση. Και την επαφή των ανθρώπων με εμάς. Ναι. Που θα είναι όλο αυτό μια εμπειρία. Ναι, πάλι γι' αυτό. Γιατί θα έχει μάθηση μέσα, θα πληρώνει τη μάθηση στην ουσία και την εμπειρία του του καθενός που θα το διδάξει. Το άλλο κομμάτι είναι το διαφημιστικό, που θα δείχνουμε το βιώμα μας σε βίντεο, που εκεί δεν μπορείς να το αμφισβητήσεις. Είναι αυτό και αυτό και αυτό. Είναι η διαφήμιση. Και μπορούμε να πούμε και τα βασικά στο βίντεο. Αναλόγως. Μπορεί να γίνουν πολλά βιντεάκια που να μπουν στη ιστοσελίδα τακτοποιημένα. Αυτή είναι το γενικό βίντεο για αυτό. Αυτό είναι το αναλυτικό βίντεο. Αυτό είναι το κείμενο. Θα έχει αλλού που είναι τα κείμενα. Επίσης, έχω κάνει το καταστατικό σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, πώς λέγεται, doc, κάτι τέτοιο. Και έχω κάνει διάφορα κατηγορίες, παράδειγμα πώς λειτουργεί η ομάδα, τι χρειάζεται η ομάδα, οι επόμενες εργασίες, τα έσοδα, τα έξοδα της ομάδας και διάφορα, πάρα πολλά τέτοια. Είναι στην ουσία ο τρόπος λειτουργίας της ομάδας, ο μηχανισμός, το καταστατικό. Αυτόν όλων δεν είναι πολύ πρακτικό με αυτό το πρόγραμμα. Αυτό μπορεί να γίνει μια ειδική ιστοσελίδα που να είναι ο μηχανισμός της ομάδας και της ιστοσελίδας. Όπως πώς θα το έλεγαμε, θα είναι το λογισμικό
στο λογισμικό, μπορούμε να πούμε. Ναι, αμέ. Κάπως Ωραία έτσι. λέξη. Και αυτό θα έχουν πρόσβαση μόνο τα μέλη της ομάδας πάνω σε αυτό. Και θα μπαίνει να κάνει μάθηση πάνω σε αυτό. Όχι και να παρατηρεί. Μετά πώς είναι. Είναι σαν να είναι ένα ρολόι και μπαίνει στον μηχανισμό του ρολογιού και βλέπει πώς λειτουργούν τα γρανάζια και όλα αυτά. Τι υλικό είναι, και πώς. Και αυτό πρέπει να τακτοποιηθεί. Εγώ βάλω ζώτες βάσεις και πρέπει να έρθουν κάποιοι να το τακτοποιήσουν. Και θα είναι η άλλη ιστοσελίδα που πρέπει να προσθέσουν, να τακτοποιηθούν πάλι τα πράγματα, να προσθεθούν, παραδείγμα στο e-shop, να μπουν τα βιβλία, τα ηλεκτρονικά, οι μουσικές που θα παράγουν κάποιοι σε σωστές συχνότητες. Αυτά που θα προσφέρουμε, τις υπηρεσίες, τις βιωματικές, που θα τις κλείνει online κάποιος. Παράδειγμα, θέλω μια εμπειρία με το Γρηγόρη τριήμερη. Είναι τόσα ευρώ, τριήμερη. Η μονοήμερη είναι τόσα ευρώ. Η εβδομάδα είναι τόσο, παραδείγμα. Ή θέλω μόνο μία ώρα μαζί του, παραδείγμα. Τόσο. Η προσωπική συνεδρία. Και θα γίνει έτσι πιο σιγά σιγά πιο της μόδας, ας το πούμε, πιο σοβαρό, ας το πούμε. Επειδή τώρα είναι για τα ελληνικά δεδομένα είναι κάτι πολύ πώς το λέμε, καινοτόμο, όλο αυτό. Και θα έχει διάφορους τρόπους να γίνει της μόδας. Παραδείγμα, μπορεί να κάνουμε φανέλες κεραυνοβόλο διαμάντι, να είναι το διαμάντινο κεραυνό και να γράφει και ένα σύστημα. Ζήσε τη στιγμή, παράδειγμα. Έλα να το ζήσεις. Ναι. Είμαι πάντα στη ροή, λέω. Και αυτό είναι διαφήμιση από μόνο. Και περνάς και το μήνυμα και υπάρχει και στο σελίδα για να μπει κάποιος. Τι είναι αυτό το κεραυνό, διαμαντή, θα το δει από τη φανέλα του άλλου, να μπει. Ή αν τελειώσουν τα δωρεάν μαθήματα στην ιστοσελίδα, αν έχεις μπει, μετά έρχεται ένα μήνυμα στην ιστοσελίδα ότι πρέπει να του δημιουργήσω δίπλωμα αυτού και να του το στείλω με το όνομα του. Αυτό το κάνω με την τεχνητή νοημοσύνη, με τον ChatGPT. Και λέω γράψε αυτό και το όνομα. Εντάξει, το έχω έτοιμο το κείμενο, απλά αλλάζω το όνομα και το στέλνω και του λέω μπορεί να το δημοσιεύσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σου για να το δουν και άλλα άτομα. Γι' αυτό είναι. Οπότε είναι διαφήμιση ταυτόχρονα. Προσφέρουμε μάθηση στον κόσμο για το κοινό καλό, για να εξασκήσει λίγο η συνείδηση του. Και εξαπλώνεται από στόμα σε στόμα. Και είναι και ευθυνή η οικονομική διαφήμιση. Προς το παρόν τα κάνω μόνος μου. Αλλά
τώρα είπα να ξεκουραστώ. Θα τα παράτησα όλα. Να εστιαστώ, να φορτίσω τις μπαταρίες μου και θα έρθουν άλλοι. Άλλοι όποτε έρθουν, λέει. Σε αυτό το μέρος να το κάνεις αυτό. Εδώ. Ναι, θα γίνεται ταυτόχρονα και διαδικτυακά και ζωντανά εδώ. Το διαδικτυακό είναι η θεωρία αυτού που είμαι εδώ. Δηλαδή κάποιος που δεν είναι έτοιμος θα ασχολείται διαδικτυακά να τα μάθει στη θεωρία και όταν είναι έτοιμος θα έρθει να το βιώσει εδώ. Οπότε καλύπτουμε όλες τις καταστάσεις. Και θα έχει επίπεδα ανθρώπων για να φτάσεις παράδειγμα στην απόλυτη ελευθερία. Κάποια στιγμή θα είμαι απόλυτα ελεύθερος. Πάνω στο τσμέρκα τελείως. Μπορεί να μην είμαι εγώ, μπορεί να είναι άλλος στη θέση μου και εγώ να είμαι να πηγαίνω πάνω κάτω σε διάφορες θέσεις. Δηλαδή. Αλλά θα έχουμε κάποιον. Μπορεί να είναι ο Στάθης, είδες το Στάθη που ζει 24 χρόνια μόνος του. Πού είναι, ναι, με ένας μπεμούσι. Ναι, βαφούς. Μπορεί να είναι αυτός. Να τον έχουμε. Πού είναι αυτός? Τώρα είναι ήταν στα Μοσάκη, τώρα η Καρία. Η Καρία. Τέλος, μπορεί να τον έχουμε πάνω στο βουνό που λες, να είναι η κορυφή. Αυτός να κάνει, αφού δεν μπορεί ούτε με κόσμο, οπότε είναι. Δεν μπορεί με κόσμο, Ναι, είναι πολύ καθαρή, είναι ευαίσθητη. Για να φτάσεις εκεί, πρέπει να περάσει από μένα, παραδείγμα. Να περάσει από εσάς, από εσένα, από μένα. Και να ανέβει το βουνό. Ναι. Και όταν κρίνω ότι είναι έτοιμος, μπορείς, ή μπορεί να του πω, μπορείς μία ώρα με το Στάση. Να σε τσεκάρει, να μιλήσω μαζί του, να πούμε τι και πώς. Ως και να μου πει χρειάζεται ακόμα αυτό. Ναι. Να μην έρθει ακόμα. Ναι. Ή δικαιούται ακόμα μία ώρα, τη βδομάδα ή κάτι τέτοιο. Και έτσι θα δώσουμε αξία και σε αυτό που κάνουμε. Ότι χρειάζεται κόπος. Να είμαστε δίκαιοι με τους νόμους του σύμπαντος. Γιατί χρειάζεται κόπος η αρετή. Δεν είναι να τη δωρεά. Επειδή την κατακτήσα και την έχω, θα τη δώσω δωρεά. Είναι σαν να το υποτιμώ αυτό. Ή κάποιος που δεν έχει κάτι, που δεν είναι έτοιμος, δεν έχει κάνει δουλειά με το αυτόν του, αλλά έχει χρήματα, θα το πληρώσει με χρήματα τον κόπο του. Γιατί έχει δουλέψει, είναι ο κόπος του που έχει δουλέψει, να το προσφέρει με χρήματα και να βοηθήσει στο κοινό καλό. Ή κάποιος δεν έχει χρήματα και έχει όρεξη και έχει εμπειρία πάνω σε διάφορες εργασίες, να εργαστεί, να κάνει καλύδες, παράδειγμα, ή οτιδήποτε άλλο που χρειαστεί το σχέδιο. Ή κάποιος είναι κομπιουτεράκια. Θα βοηθήσει με το να ασχολείται με το site, με τις σελίδες. Ναι, με τις σελίδες της ομάδας, να ανεβάζει, να κάνει διαφημίσεις. Ή ακόμα και κάποιον να φτιάχνει βίντεο ή να βιντεοσκοπά. Βασικά τα συμπεριλαμβάνει όλα.
αρχίσει να κατανοήσει τη θέση του. Και αν δεν την κατανοεί, θα του εξηγήσουν να την κατανοήσει. Αν είναι πρόθυμος να βοηθήσει. Μπορεί να το νιώθει υποσυνείδητα και να μην καταλαβαίνει πώς λειτουργεί. Θα μάθει με την πορεία. Όταν εργάζεσαι μαζί με κάποιους, θα μαθαίνεις σιγά σιγά. Έτσι είναι και οι επιχειρήσεις, αλλά σε έναν ανώτερο επίπεδο. Θα το κάνουμε πιο συνειδητά, ανώτερο επίπεδο, πιο αρμονικά, πιο ελεύθερα. Στην αρχή φαίνεται ότι δεν είναι ελευθερία αυτό, ότι έχει καταπίεση, αλλά είναι επειδή είναι η προσαρμογή της τάξης. Επειδή έχει αταξία ο άνθρωπος και νομίζει ότι είναι ελευθερία, αφιδοσία που είναι στην ουσία, που είναι έρμεον των καταστάσεων, μέχρι να βάλει τάξη, έχει μια... Σαν να έχει ταυτιστεί ελευθερία με την τεμπελιά. Μπράβο. Με το να μην κάνω τίποτα. Τότε είμαι ελεύθερος, δηλαδή. Ναι, και στην ουσία είσαι δούλος της αναβλητικότητας. Ναι. Αναβάλεις. Και δεν έχεις δύναμη να κάνεις τίποτα μετά. Όχι. Και Είναι σου φαίνεται... βουνό. Ναι, σου φαίνεται σκλαβιά το να κάνεις πράγματα, το να δημιουργείς. Επειδή έπασε η ενέργεια, Βασικά είναι, η στασιμότητα... είναι μια κρυφή κατάθλιψη. Ουσιαστικά. Ναι. Αθεράπευτη, γιατί δεν κάνει και τίποτα για να τη θεραπεύσει. Γιατί για να θεραπεύσει κάτι πρέπει να κάνεις. Ναι, γιατί άμα μείνεις αρκετό καιρό σε αδράνεια, σκουριάζεις. Και μέχρι να σκουριάσεις, θέλει υπέρβαση της υπέρβασης. Να κινηθεί, να αφηγεί η αρκετή σκουριά, να μπουν τα λάδια. Αυτή είναι η αρχή. Η αρχή είναι δύσκολη πάντα. Αλλά μετά γίνεται παιχνίδι. Και θέλεις να κάνουμε και αυτό, να κάνουμε και το άλλο μετά. Σαν αν μείνεις εδώ 2-3 μέρες, στην αρχή θα έχει ένα κομμάτι μέσα σου, να πάω πίσω. Σε θέλει πίσω. Το γνωστό. Η ασφάλεια του γνωστού. Γιατί μπαίνεις στο άγνωστο, σαν να είσαι τόσα χρόνια σε κλουβί, την άνεση του κλουβιού σου, και σου λέω είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Μα τώρα τι να πρώτο κάνω. Θα έχω το νεράκι μου, την πόρτα να κλείνει, του κλουβιού. Ναι, έχω τους καναπέδες μου εκεί, μέσα στο κλουβί μου. Κάθομαι ξαπλώνω, έρχεται το φαγητό. Ναι, πατώ κουμπί. Ναι, έρχεται, μου φέρνει το φαγητό εκεί, ξέρω ότι είναι εκεί. Ναι. Πάντα δεν κινούμαι, δεν κάνω τίποτα. Δεν αναλαμβάνω τίποτα. Και η κοινωνία αυτή τη στιγμή πάει να δώσει επιδόματα, τέτοια πράγματα, μην νομίζεις. Να μην κάνουμε τίποτα. Ναι. Μόνο να ψηφίζουμε δηλαδή. Ναι. Αυτούς που έδωσαν πιο πολλά επιδόματα. Και κλαίγονται ότι θέλουν μισούς και τέτοια. Ξέρεις πόσοι εγώ που το βλέπω απ' έξω, Ναι. το να μην σας δίνουν είναι χάρη. Για να ασχοληθείτε με τον εαυτό σας, να γίνετε ελεύθεροι, να κάνετε κάτι δημιουργικό, να παράγετε εσείς το δικό σας. Όχι, αυτοί διεκδικούν περισσότερα. Να τους δίνει το σύστημα περισσότερα. Έτσι είναι
οι γονείς μας, έτσι μας έμαθαν να μας τα έχουν έτοιμα, οπότε το σύστημα είναι οι γονείς μας έτσι. Πιο μεγάλο μέγεθος. Ναι. Οι τραυματισμένοι γονείς. Και έχουμε έναν άλλο, το να διαστρέβλωση για μένα, τα πνευματικά δεν πρέπει να πληρώνονται, λένε. Ενώ τα ανούσια πράγματα πρέπει να είναι ακριβά. Πρέπει να είναι το αντίθετο. Να του δώσουμε αξία αυτόν που έχει αξία. Αυτό το πέρασαν η πατριαρχία και οι θρησκείες. Έκανα θεραπείες πάνω σε αυτό για να τα κατανοήσω. Ότι ο πνευματικός δεν πρέπει να πληρώνεται για αυτός που δίνει την ουσιαστική γνώση, γιατί είναι δωρεάν. Οπότε υποσυνείδητα λέμε δεν έχει αξία. Οπότε να μην ασχολείσαι. Είναι μεγάλη κλίση εγκεφάλου αυτό. Ότι είναι χάσιμο χρόνου, δεν λένε. Είναι χάσιμο χρόνου τα πνευματικά. Χάνει το χρόνο. Ναι, είναι άειλο. Δεν βλέπω κάτι. Οπότε δεν θα ασχολείσαι. Εντάξει, είναι οι ληστές που το λένε αυτό περισσότερο. Αλλά και επειδή είναι και δωρεάν, υποσυνείδητα λέει είναι δωρεάν. Και να πιστεύω ότι έχει αξία, αφού είναι δωρεάν θα ασχοληθώ άλλη φορά. Ναι, αργότερα. Και δεν ασχολεί. Καταλάβες. Και αυτό πρέπει να του δώσουμε αξία και μεγάλη αξία σιγά σιγά αυτού που κάνουμε. Και ότι όταν δεν το κάνεις, χάνεις το χρόνο σου. Ναι. Όχι όταν το κάνεις. Γι' αυτό λέω, πρέπει να έρχεται ο πλούσιος, να του λέμε να άσε το βάρος σου εκεί, δηλαδή τα χρήματα, γιατί γι' αυτόν είναι βάρος, διότι δεν έχει την γνώση να τα χρησιμοποιήσει σωστά για το κοινό καλό, να τα μοιράσει για να φύγει το βάρος από πάνω του. Και είναι σαν το γαΐδαρο ενεργειακά που το κουβαλά όλο αυτό και δεν κάνει τίποτα στη ζωή του. Γιατί έχει το βάρος. Δεν μπορεί ούτε να περπατήσει ούτε να κάνει τίποτα μετά. Και ενδεχομένως να το επιδεικνύει αυτό το βάρος. Ναι. Δηλαδή κοίτα πόσο βάρος έχω. Και τρέφεται από αυτήν τη... Ναι. Την επίδειξη του πόσο βάρος έχει. Ναι, πόσο βάρος κουβαλάει. Άλλη διαστρέβλωση. Ναι. Ότι το να έχω βάρος και να είμαι κουρασμένος είναι καλό. Ναι, είναι παράσιμο. Είναι προτέρημα. Ενώ είναι βλακεία. Είσαι ηλίθιος. Είσαι χαζός. Αυτός που έχει μπαίνει σε διαπραγμάτευση πιο εύκολα για να αποκτήσει κι άλλα. Ναι. Δηλαδή, επειδή έχει πολλά λεφτά, έχει τη δυνατότητα να εκβιάζει καταστάσεις που φέρνουν κι άλλα λεφτά. Ναι, γιατί είναι του ανοίγει ο δρόμος. Η διαφήμιση. Είναι, το μέγεθος είναι τέτοιο που όλοι θα ήθελαν να έχουν μια επαφή μαζί του. Βέβαια, οπότε αυτό του δίνει διαπραγματευτικό χαρτί για να βγάλει ακόμα περισσότερα και να αποκτήσει κι άλλο βάρος. Ναι. Και ασυνείδητη και οι δύο μεριές. Ναι, σαν μαγνήτης λειτουργεί. Μόνο που ο μαγνήτης αυτός είναι για χρήματα. Συλλέγει χρήματα, συλλέγει ενέργεια.
Ναι, δεν τα χρησιμοποιεί για να εξελιχθεί το πνεύμα του. Όχι, για να επιδεικνύει αυτή τη δυνατότητα. Αλλά για να τρέφεται με το φαίνεσθε, με το επιφανειακό. Ναι. Ενώ δεν το χρησιμοποιεί για να το μεταλλάξει για ανώτερο σκόπο. Παραδείγμα να κάνει θεραπείες ή να ασχοληθεί για το κοινό καλό. Μάλλον είναι σε μια δίνη ο ίδιος παραγωγής πλούτου, ως είναι η μαύρη τρύπα, που έχει μια δίνη και του ρουφάει τη ενέργεια από άλλους πλανήτες, από τον ήλιο, τη συλλέγει. Γιατί αυτός δεν έχει άλλο χρόνο. Δηλαδή, τώρα, άμα ρωτήσει τον Elon Musk, ας πούμε, τι κάνει, πιο πολύ το χρόνο τον αφιερώνει στο να δημιουργήσει πλούτο. Σε meeting και ξανά meeting και ξανά συναντήσεις. Είναι αυτό που λέμε. Ο οποίος ουσιαστικά τι είναι, ασχολείται με ποσότητα. Όλοι αυτοί ασχολούνται μόνο με ποσότητα. Ναι, και επειδή το έχει τη δυνατότητα, επειδή είναι πιο πλούσιος από τους άλλους, να κάνει πιο εύκολα τη διαπραγμάτευση. Εφόσον είναι πιο εύκολη η διαπραγμάτευση, γίνεται διαπραγμάτευση. Καταλαβαίνεις. Ενώ οι άλλοι θα ήθελαν να έχουν μια διαπραγμάτευση, αλλά δεν την έχουνε. Οπότε αυτός συνεχώς χάνει χρόνο μέσα από διαπραγματεύσεις που θα του φέρουν χρήματα. Και άλλα χρήματα. Ναι, αυτοί είναι οι πιο φτωχοί άνθρωποι στην ουσία. Γιατί αποκτούν τόσα, θέλουν τα δεκαπλά. Αποκτούν τα δεκαπλά, θέλουν τα εκατοσταπλά. Ναι, αλλά το βίωμα, δηλαδή ότι θέλει, ας πούμε, κάποιους 100.000 ευρώ. Αυτοί έχουν 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Οπότε δηλαδή δεν είναι πια βίωμα τα 4,5 περιτά. Δηλαδή ένας άνθρωπος για να ζήσει θέλει 500.000 ευρώ, λέμε, το χρόνο, για να τα έχει όλα. Ναι. Αυτός, ας πούμε, βγάζει 5 δισεκατομμύρια. Δηλαδή υπερβαίνει τη δυνατότητά του να ζήσει τα 5 δισεκατομμύρια. Είναι παραπάνω από αυτό που μπορεί να ζήσει. Οπότε αυτό είναι τελείως, δηλαδή, φιλαργύρια, συλλέγει. Ναι, κλέβεις από τους άλλους, ναι, από το κοινό καλό. Ναι, κάποια στιγμή, δηλαδή, είτε θα πεθάνει είτε οτιδήποτε, αυτά είναι ένα πράγμα, ένα πουγγί, που δεν μπορεί ποτέ να το χρησιμοποιήσει, γιατί είναι τεράστιο, ο ίδιος. Ναι, και θα βρει τρόπους για να τα σπαταλά. Όσο και τρόπο να βρει, ναι. Είναι υπερμεγέθης αυτό το πουγγί. Ναι, ας πάμε στην ουσία. Ναι. Η ουσία για μένα είναι ότι είναι πολύ φτωχός, γιατί δεν του φτάνουν ποτέ. Θέλει να βλέπει το νούμερο να μεγεθυνίσει. Ναι. Τρέφεται με το συναίσθημα ότι το νούμερο μεγεθυνίσει, ναι, και οι ποσότητες των αντικειμένων μου και των εφευρέσεων μου, ναι, μεγαλώνουν. Και αυξάνεται η επιρροή του και η δυνατότητά του να διαπραγματευτεί κι άλλα. Ναι. Δηλαδή, αν, ας πούμε, είναι μια χώρα η οποία είναι πλούσια, αυτή η χώρα η πλούσια έχει τη δυνατότητα να εκμεταλλευτεί πιο εύκολα τις υπόλοιπες. Δηλαδή έχει στρατό, έχει καλύτερα όπλα, έχει καλύτερη τεχνολογία, οπότε με αυτά τα όπλα και την τεχνολογία επιβάλλεται. Αυτός ο πλούσιος τώρα έχει, ας πούμε, έναν ειδικό που θα του κάνει μια οικονομική ανάλυση πολύ σοβαρή της κατάστασης που υπάρχει για το χρυσό ή για το μέταλλο, το τάδε, ή για μια επένδυση. Οπότε πιο καλά μελετημένος, πιο καλή γνώση, πιο καλός στη διαπραγμάτευση. Και αυτός μέσα στο παιχνίδι πάλι. Ναι, όχι, το δηλώνει αυτός. Το δηλώνει για να του κάνει τη μελέτη. Ενώ και αυτός περιορισμένος, ναι, πάνω στο ίδιο αντικείμενο. Ναι. Πάω στην άλλη μεριά. Που για μένα πλούσιος είναι να μην τα χρειάζεσαι όλα αυτά. Δηλαδή είναι εσωτερική πληρότητα που δεν τα χρειαζόμαι όλα αυτά, γιατί
είμαι ικανοποιημένος με τα λίγα. Δεν έχω αυτές τις αυξημένες ηλιστικές ανάγκες. Πολλές φορές ψεύτικες ανάγκες. Μπορεί και το 95% να είναι ψεύτικες ανάγκες. Ναι, είναι δεν ανάγκες είναι καν βασικές. Που είναι για να φύγει από το πρόβλημα. Ναι. Φυγή είναι. Ναι, το πρόβλημα είναι αυτές οι ανάγκες. Ναι, και την πατάει και λέει, τι θα κάνω σήμερα, θα πάω στην Ελβετία για σκι. Και ενώ θα μπορούσε να περάσει με την κοπέλα του ήρεμα και ωραία στο σπίτι, υπεκφεύγει, και δεν το κάνει αυτό, κάνει κάτι άλλο. Και εγώ τι δείχνω με αυτή την ομάδα που κάνω. Δείχνω πώς να λύσεις εσωτερικά για να μην χρειάζεσαι αυτές τις ανάγκες. Δηλαδή είναι κάτι που πρέπει να κάνεις μια υπέρβαση εσωτερική. Και μέσω του βιώματος έρχεσαι πιο κοντά σε αυτό για να το λύσεις εσωτερικά. Για παράδειγμα, μου λένε από έναν παράδειγμα, μα πρέπει να δουλεύω να βγάλω το ψωμί μου. Του λέω, μπορώ να σου δείξω να μην έχεις ανάγκη το ψωμί για να μην χρειάζεται να δουλεύεις. Ναι, το λέω έτσι, είναι και κάπως έτσι προς αστείο, αλλά είναι και πραγματικό. Γιατί το ψωμί έχει εθιστικά, είναι εθιστικό, είναι γλουτένι και δεν προσφέρει κάτι στον οργανισμό. Και σε κάνει και δουλοπρέπει για να δουλεύεις. Ενώ αν το κόψεις το ψωμί δεν χρειάζεται ούτε να δουλεύεις. Οπότε λύνεται το θέμα. Ή ακόψουμε ξύλα για τον τζάκι. Μπορώ να σου δείξω να μην χρειάζεσαι τον τζάκι. Να κάνεις αναπνοές. Να ζεσταίνεις το σώμα σου. Να αποτοξινωθείς για να σου κάνει καλό το κρύο. Να μην είναι εχθρός σου το κρύο. Αλλά αυτά θέλουν να υπερβείς με τις σκέψεις σου αυτά που ήξερες. Αυτά πώς θα το... Εγώ πώς θα πρέπει να το χρεώσω αυτό. Αν δεν πρέπει να το χρεώσω με χρήματα. Αυτές τις γνώσεις και τις βιωματικές. Πόσο πρέπει να το χρεώσω. Και αν το πάρουμε αναλογικά είναι με τα ξύλια που δεν θα κάψει, ας πούμε. Αν το πάρουμε αναλογικά με τα ξύλια που γλίτωσε και δεν κάηκαν. Δεν τα πλήρωσε. Όχι, εννοώ αυτήν τη γνώση. Πες θέλω να φτάσω στο επίπεδο του κοινού ανθρώπου. Δηλαδή θέλω να χρεώσω αυτήν τη γνώση. Λέω, ένα μέτρημα είναι τα ξύλα που δεν πλήρωσε για να κάψει. Μόνον αυτό. Λέω, μια ιδέα. Δηλαδή, αν γλίτωσε, ξέρεις, ας πούμε... Ενώ για να του δώσω αξία και με τα υπόλοιπα που έχουμε μπει πριν. Ναι. Για να του δώσω αξία αυτής της γνώσης. Τα λεφτά που δεν έδωσε για πάει στο γιατρό. Να τον κάνει καλά από αυτό που... Και τα μελλοντικά όμως. Ναι. Δεν θα πρέπει να το εγώ που το έχω υπολογίσει, τουλάχιστον μερικά εκατομμύρια. Ναι. Γιατί θα του γλιτώσω όλα, τα πάντα. Όλον αυτόν τον κόπο. Ναι. Γιατί ο κόπος είναι χρήμα πάλι. Η αρρώστια είναι όλα αυτά τα χρήματα που θα σπαταλούσαν από εδώ και από εκεί, που σπαταλά καθημερινά. Ναι, ας πούμε, στο να κάνει κύκλους. Πες ότι είσαι εσύ ένας δικηγόρος και κάποιος, ας πούμε, έχει κάνει μια μεγάλη απατεωνιά και εσύ τον κάνεις, ας πούμε, αυτόν τον άνθρωπο να βγει έξω, να μην πάει φυλακή. Δεν δικαιούσε εσύ, ας πούμε, το μισό της περιουσίας του.
Ναι, αφού θα πέθανε έτσι κι αλλιώς. Ναι. Το γλίτωσα από βέβαιο θάνατο. Άρα, ας πούμε, δικαιούσε εσύ ένα κομμάτι της ζωής του, με λίγα λόγια. Αυτό θέλω να πω. Άρα, αυτό είναι χρήματα. Το κομμάτι ολόκληρη της ζωής του που εσύ το προσέφερες. Όχι, κανονικά είναι πάνω από χρήματα. Ναι. Απλά για να το γιώσουμε στην ύλη. Ναι, είναι, θες να το μισό της ζωής του. Το μισό της ζωής πώς θα τα έβγαζε. Από εκεί πέρα, μπορεί να το βγάλεις έτσι. Ναι, Σαν υποχρέωση δηλαδή. Ναι, θέλω να το γιώσω για να δείξουμε πόση αξία έχει η πνευματική γνώση και η φιλοσοφία. Ότι δεν μπορεί να, με όλα τα χρήματα του κόσμου, δεν φτάνει. Αλλά ας το βάλουμε Εγώ λέω με τα χρήματα που θα έβγαζε αυτός στη μισή ζωή του που κέρδισε. Ναι. Γιατί αν πέθαινε ή πέθαινε ας πούμε μέσα σε γιατρούς και σε νοσοκομεία. Ναι, παρθαμωμένος θα ήταν Ναι. μια ζωή. Όπως όλοι. Ναι. Αυτοί που ζουν περισσότερο δεν ζουν στην πραγματική. Είναι πεθαμένοι, απλά κινούνται. Ναι. Δεν είναι ζωντανοί, είναι ναρκωμένοι. Τα τρόφιμα όλα έχουν συντηρητικά. Όσον τρως αυτός συντηρείσαι. Κάποιοι που λένε αυξήθηκε το όριο ηλικίας. Ναι, ναι. Αυξήθηκε ως ποσότητα, όχι ως ποιότητα. Ναι, ναι. Γιατί έχουν συντηρητικά και συντηρούν το σώμα αδρανής, χωρίς να σκέφτεται. Απλά είναι ζόμπι και κινούνται. Ναι. Δεν έχουν ούτε ανώτερες ιδέες, ούτε είναι ενεργοί ποιοτικά, ούτε τίποτα. Απλά ενδεχομένως να λειτουργούν και σαν λάδι καθυστέρησης για μας. Για όσους θέλουν να πάνε σε μια άλλη ζωή. Σε μια πιο φωτεινή κατάσταση. Να φτιάχνουν, δηλαδή να λειτουργούν σαν αλυσίδες με λίγα λόγια για μας. Εννοείται, ενεργειακά, Ναι. γιατί συνυπάρχουμε Ναι. όλοι. Που λένε ότι δεν ενοχλεί κάποιον. Όχι, μόνο που υπάρχει και κάνει ασυνειδησία ενοχλεί. Τη συλλογική συνείδηση. Άμα πούμε δεν ενοχλεί, Ναι, ουσιαστικά. αμέσως είμαι συμμέτοχος, άδικος δηλαδή, συμμετέχω στην αδικία. Γι' αυτόν η αποστολή μου είναι να πω αυτήν την αλήθεια και να την μεταδώσω, να εμπνεύσω άλλους να ξυπνήσουν, να γίνουμε μια δύναμη, να κάνουμε την αναστροφή. Αλλά και στην πράξη, όχι μόνο στη θεωρία. Δηλαδή, αυτά που λέμε τώρα, πρέπει πρώτα εσύ από τη μεριά σου να το κάνεις και πράξη. Δηλαδή, ότι έχει αξία αυτό που κάνω. Και να επενδύσεις και όσο μπορείς και χρηματικά και να βοηθήσεις και να ανοίξει το πεδίο Για να έρθουν κι άλλοι. Ναι, γιατί δεν είναι για μένα που το κάνω. Είναι για όλους μας. Για το κοινό καλό που είμαι μέσα στο κοινό καλό και ο ίδιος. Ναι, και αν δεν το κάνω, τότε ουσιαστικά είναι σαν να το πήρες. Βοηθάω στο κακό. Ναι, γιατί πολλοί είναι... Ναι, θεωρία. Όταν έρθει η πράξη... Άσε τώρα, ναι. Εντάξει, είναι φιλοσοφίες αυτά. Άστο. Απλά το συζητήσαμε. Απλά για να περάσει η ώρα. Ναι. Τέλα. Αφού σου είπα, αν ήμουν μόνος μου, όπως ήμουν μόνος μου, γιατί να μπλέξω. Ναι. Να μπλέξω με άλλους ανθρώπους, να χαλάσω τη ψυχική μου ηρεμία. Αφού μπορούσα χωρίς τίποτα να είμαι τέλεια.
επειδή το έκανα στον εαυτό μου, νιώθω υποχρέωση να τα δείξω και στον συνάνθρωπο μου. Ακόμα και με εγωιστικό τρόπο, με ανώτερον εγωιστικό τρόπο, με συμφέρει αυτό στην πορεία, γιατί αν δεν το κάνω, θα γίνουν όλοι ασυνείδητοι και θα ρίξουν πυρηνικά και θα με φάνε και εμένα που θα είμαι μπορεί σε άλλον νησί, μακριά από αυτούς. Γιατί είναι όπως το σώμα. Όταν καρκίνωσει, ο καρκίνος θα φτάσει παντού. Και αν δεν φτάσει παντού, μόλις πεθάνει το σώμα. Ναι, ουσιαστικά το έχει κάνει τη ζημιά παντού. Ναι, και εγώ στην άκρη του ποδιού να είμαι, μόλις πεθάνει το σώμα, πεθαίνω και εγώ, γιατί πεθάνε, είμαστε ενωμένοι ενεργειακά μεταξύ μας. Οπότε ακόμα και εγωιστικά μου συμφέρει να αφυπνίσω κόσμο. Και έτσι πρέπει να είναι. Είναι η νόμη ότι βοηθώ και τον εαυτό μου αλλά και τους άλλους ταυτόχρονα. Γιατί αλλιώς είμαι σαν να μην το βλέπω ότι υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Δηλαδή επειδή είμαι στο κάτω μέρος του ποδιού και ο καρκίνος είναι αλλού, εντάξει, ας πούμε. Εντάξει, είναι μακριά μου. Ναι, όπως λέμε που κάνουν πόλεμο αλλού. Ναι, μακριά. Είναι σε άλλη χώρα. Ας συνεχίσω την επιβίωση μου. Ασχολούμαι με το να βγάζω τα φαγητά να τρώω. Δεν με νοιάζει τίποτα. Κάπως έτσι είναι και σε πιο πνευματικό επίπεδο. Απλά μεταλλάσσεται σε πιο λεπτοφυή. Γιατί τι ήθελα να πάω σε ένα νησί να φύγω από όλους. Αλλά λέω, μου είπε η συνείδηση μου, όχι, πρώτα πρέπει να το μεταδώσεις, να φύγει το χρέος από πάνω σου και μετά κατάλαβες, να είναι η συνείδηση μου καθαρή ότι εγώ βοήθησα. Το μετάδοσα αυτό που έχω κατακτήσει. Και όταν το αφήσω στην ομάδα, τότε είσαι ελεύθερος και ακόμα και να φύγεις. Ναι. Γιατί είναι εκεί και λειτουργεί μόνο του. Είναι αυτό που λέμε, εύχτησα την επιχείρηση, την πνευματική επιχείρηση. Λειτουργεί μόνο του και ανατροφοδοτείται από τους άλλους που θα κάνουν την εργασία με τον εαυτό τους ταυτόχρονα. Οι αρχές είναι τυπωμένες, γραμμένες ή τις έχεις πει. Οπότε, και όποτε θέλω, πάω. Όποτε θέλω. Και έχω το παθητικό μου εισόδημα, είτε υλιστικό είτε πνευματικό εκεί. Οπότε οι νόμοι του σύμπαντος μου λένε, αφού έχεις το παθητικό σου εισόδημα που έδωσε σκόπο στην επιχείρηση σου, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Να ζήσεις τη ζωή. Γιατί έχεις περάσει τα μαθήματα και τα αγίωσες, τα απόδειξες με την πράξη σου και τη θεωρία αν την έκανες πράξη. Ουσιαστικά είναι σαν να έχεις πεθάνει, με μία έννοια. Έχεις ολοκληρώσει ένα έργο, δεν είναι. Άρα το νοητικό κομμάτι, ας πούμε, όλο της ύπαρξής σου έχει υλοποιηθεί. Τώρα μένει, ας πούμε, ένα κομμάτι που είναι στο εγώ της ευδαιμονίας, ενδεχομένως. Εξηγά μου το να δω. Δηλαδή ότι είναι σαν να έχεις φτάσει, ας πούμε, στον 4ο όροφο που ήθελες να ανέβεις και τώρα είσαι στον 4ο και ζεις την κατάσταση του 4ου όροφου, της ευδαιμονίας, της χαράς. Δεν χρειάζεται πια, ας πούμε, να δουλεύεις. Ναι. Δεν είναι σαν να βγήκα από το σπήλαιο. Ξέρεις το σπήλαιο του πλάτου. Ναι. Είναι σαν να βγήκα από το σπήλαιο και δεν έχω ανάγκη τεστίες.
Ναι. Τρέφομαι από τον αληθινό κόσμο. Και μου είναι ανούσιο αυτός ο κόσμος. Ναι. Αλλά είμαι συνείδητος για να επικοινωνώ με τους δεσμότες. Ναι. Και τους λέω αυτόν το αντικείμενο μπορεί να χρησιμοποιήσεις έτσι. Για να βγεις από το στήλο, όχι για να σε δεσμεύσει στην ουσία. Του λέω είναι εργαλείο για να προχωρήσεις επίπεδο, όχι η σκιά. Για να κατανοήσεις τον αληθινή, το αληθινό αντικείμενο πίσω από τη σκιά. Και αυτό είναι η πρόκληση μου. Που είναι πολύ δύσκολο να βγεις έξω και να ξαναμπείς μέσα. Μου φαίνονται όλα ανούσια και θέλει υπομονή να μιλήσεις με τους δεσμότες, με τις σκιές στην μετά με τα πράγματα και μετά να βγεις από τα πράγματα, πας σε αληθινά, στο αληθινούς κόσμους. Και αυτό πρέπει να χτιστεί η σκάλα. Ναι. Ο καθένας να αναλάβει αυτό στο επίπεδο που είναι. Για να κάτσουμε κάπου αλλού.